Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε στο like του Σαββάτου. Ναι, είναι γεγονός. Επιστρέψαμε. Θυμηθήκαμε λοιπόν να αφήσουμε όλες τις άλλες υποχρεώσεις μας στην άκρη και να ξανάρθουμε εδώ στο στούντιο της τηλεόρασης του Flash, στο στούντιο του Like, για να σας πούμε την δική μας, με τον δικό μας τρόπο, την δική μας λοιπόν καλησπέρα. Καλή σεζόν, καλή τηλεοπτική σεζόν, εύχομαι να περάσουμε πάρα πολύ όμορφα και θα σας πω και κάτι άλλο. Επειδή την τελευταία φορά που τα ξαναείπαμε έτσι τηλεοπτικά, έδωσα εγώ ευχές, είπα πράγματα, θάματα, έτσι ωραία, τα οποία τίποτα δεν έπιασε ούτε μια ευχούλα. Έτσι φαίνεται τέλος πάντων πως δεν έπιασε ευχούλα. Γι' αυτό και θα αφήσω τις ευχές στην άκρη και θα περάσω κατευθείαν στο ψητό. Πρώτα απ' όλα γιατί μου έχετε αλλάξει κάμερα. Μου έχετε αλλάξει κάμερα. Θα τα κάνω από εδώ. Θα τα λέω από... Μα η δικιά μου πάνω η κάμερα είχε ένα... Έγραφε το όνομά μου. Έγραφε κεντρικιά. Κεντρικιά της ψυχαγωγίας, Μιχάλη. Αγαπημένοι μου φίλοι, το like λοιπόν θα είναι στην παρέα σας κάθε Σαββατοκύριακο στις 5 η ώρα το απόγευμα, αμέσως μετά το flashback. Και θα σας κρατάμε συντροφιά για μια μισή περίπου ώρα με αγαπημένους συνεργάτες και πλούσια θέματα. Και μιας και η εποχή πια μας, τέλος πάντων η εποχή, ναι, τα γεγονότα μάλλον μας δίνουν το δικαίωμα να έχουμε και κόσμο στο στούντιο, θα σας πω ότι θα είναι πολλές οι φορές που θα φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο του Like, γι' αυτό και έχει και διαμορφωθεί κατά αυτόν τον τρόπο αγαπημένους συνεργάτες αλλά και ανθρώπους που έχουν να μοιραστούν την ιστορία τους, τις συμβουλές τους, γενικότερα έχουν να μοιραστούν κάτι ωραίο μαζί μας, μαζί σας. Το like λοιπόν επέστρεψε και φυσικά θα φιλοξενεί στις οθόνες του τον Ντόλι Τσιρούδη, με τον οποίο θα μαντεύουμε τι κάνει το gadget, αλλά και θα συζητάμε για περίεργες έρευνες. Τη Δέσποινα Κουλέτσου, η οποία θα μας ταξιδεύει και στον κόσμο του TikTok, φέτος, αλλά και φυσικά θα μας χαρίζει πολύτιμες πληροφορίες μέσα από άχρηστες ειδήσεις και γεγονότα που μπορεί να φαίνονται άχρηστα, αλλά πιστέψτε με ότι στο βάθος τους κρύβουν πολύ μεγάλη χρησιμότητα. Πρώτα απ' όλα μας γεμίζουν από γνώσεις που δεν θα είχαμε την ευκαιρία αν δεν παρακολουθούσαμε το like να τις πάρουμε. Θα είναι στην συντροφιά μας και η Μαρία Μαρίνα Σεραφιμίδου, η αστρολόγος μας, με την οποία θα κάνουμε πολύ ωραίες συζητήσεις αστρολογικές, αλλά θα μοιραζόμαστε και προβλέψεις μέσα από τις αγγελικές κάρτες Ταρό, όπως σας δείξαμε και στο τρέιλερ της εκπομπής. Και φυσικά θα έχουμε στυλ και μόδα με την Ρούλα Κατρανίδου, την κυρία Σωτηρία Κατρανίδου, την στυλίστριά μας. Θετική ψυχολογία και διαλογισμό και γενικότερα θέματα που αφορούν την αυτογνωσία μας, αλλά και θα μας κάνουν καλύτερους ανθρώπους με τη βοήθεια του Σταύρου του Πλουμιστού. Πολλά ιατρικά θέματα, θέματα αισθητικής ομορφιάς και γενικότερα θα έχουμε να λέμε, καλά να είμαστε, πολλά και ωραία πράγματα. Λοιπόν, σε αυτή την εκπομπή δεν θα μπορούσα φυσικά να μην δεν ευχαριστήσω και τους ανθρώπους που βρίσκονται πίσω από τις κάμερες, που μάλλον τώρα εδώ πέρα με ξεχάσαν και δεν μου αλλάζουν πλάνο, γιατί εντάξει, τον Μιχάλη μας, ναι, χειροκρότημα. Τον Γιάννη, τον γνωστό αδερφό μου στο κοντρόλ. Ο Γιάννης! Και τη Βίκη τη Γεροντίδου, την δεύτερη γυναίκα εδώ πέρα της τηλεόρασης του Flash. Πόσες είμαστε όλες, τέσσερις είμαστε όλες και όλες, να μας προσέχετε. Λοιπόν, και φυσικά να ευχαριστήσω πάρα πολύ την διεύθυνση και την διοίκηση της, του σταθμού μας, που μου δίνουν για ακόμη μια φορά την δυνατότητα να κάνω την τρέλα μου πραγματικότητα και να τα λέμε εδώ μέσα από την συχνότητα του σταθμού. Και λουλουδάκια μου έχουν έρθει από το αγαπημένο μας ανθοπολείο Μπουκέτο, έτσι, και από την διεύθυνση. Σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τα υπέροχα λουλούδια. Είπαμε, μου βάλανε και κίτρινο για να κάνουν, μου είπανε, contrast με το μπλε που φοράω. Ναι. Και τριαντάφυλλα και εδώ δεν ξέρω τι λουλούδια είναι. Το όλοι φέτος, αν γίνεται, θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο και για τα λουλούδια. Όχι μόνο για τα ζώα. Και εδώ βλέπω αυτά. Τι είναι γαϊδουράγκαθα? Όχι. Είναι κάποιο εξωτικό λουλούδι αυτό. Είναι σαν αποξηραμένο. Πώς είναι η ουρά των μπαμπού? Τέλος πάντων, λοιπόν,
Τι θα κάνουμε, θα δείτε μερικές αλλαγές στην εξέλιξη και στην πορεία της εκπομπής και θέλω να ξεκινήσουμε έτσι, αφού πρώτα πάρω τα σκονάκια μου και στείλω τις ευχές μου για τα χρόνια πολλά στους ανθρώπους που γιορτάζουν σήμερα και φυσικά είναι όλοι όσοι ακούνε στο όνομα Λέανδρος. Ο Λέανδρος λοιπόν έχει την τιμητική του. Να ευχαριστήσω το κατάστημα BSB Κοζάνης για το υπέροχο αυτό φορεματάκι. Πραγματικά είναι τέλειο το φορεματάκι από BSB. Θα μου την αλλάξετε την κάμερα. Εγώ αύριο θα βγαίνω από εκείνη. Και να ευχαριστήσω πάρα πολύ και το Vogue, το κομμωτήριο Vogue για την επιμέλεια των μαλλιών μου, αλλά και για το μακιγιάζ μου, την Βασιλική την Παπα-Νικολάου από το Vogue. Να πω και για τα νυχάκια μου τώρα που με παίρνει. Glitter Workshop. Ωραία. Τα έχω πει όλα. Πάμε τώρα. Τι έγινε σαν σήμερα, Σάββατο 6 Νοεμβρίου και μας συγκλώνησε και έχει γραφτεί στην ιστορία και έχει αλλάξει αυτό το ρου της ιστορίας στο βίντεο που ακολουθεί. Τι συνέβη λοιπόν σαν σήμερα, ποια είναι τα σημαντικά γεγονότα από την Ελλάδα και τον κόσμο που έγιναν σαν σήμερα 6 Νοεμβρίου, και μεταφερόμαστε στο μακρινό 1860, εκεί όπου σαν σήμερα ο Αβραάμ Λίνκολν κερδίζει τις εκλογές και γίνεται πρόεδρος των ΗΠΑ. Στις 6 του Νοέμβρη του 1935, ο Αμερικανός ηλεκτρομηχανικός Edwin Armstrong ανακαλύπτει τη ραδιοφωνική μπάντα των FM. Το 1960 ο Πανεθηναϊκός δίνει τον πρώτο επίσημο αγώνα του στην Ευρώπη. Αντιμετωπίζει για το κύπελο πρωταθλητριών την τσεχοσλοβακική Spartak Hradenc και χάνει με 0-1. Βλέπουμε και τις συνθέσεις του Παναθηναϊκού: Βουτσαράς, Τζουνάκος, Λινοξυλάκης, Ανδρέου Πιτιχούτης, Νεμπίδης, Θεοφάνης, Παπαμανουήλ, Δωμάζος, Μπενάρδος και Πανάκης. Παίξαμε στο Χράντεντς, στο Κράλοβε, στην Τσεχοσλοβακία, στο παιχνίδι το οποίο χάσαμε 1-0. Με ένα περίπου αυτογκόλ μεταξύ Τζουνάκου και του Σόγκα. Και του Σόγκα έγινε μια κόντρα εκεί και φάγαμε τον γκόλ, ενώ είμαστε μέχρι το τέλος περίπου 0-0, χάσαμε ένα 0. Σαν σήμερα το 1961 σφοδρή νεροποντίπλητη την Αθήνα με αποτέλεσμα το θάνατο 43 ανθρώπων ενώ χιλιάδες μένουν άστεγοι. Το 1985 ξεσπά το σκάνδαλο Iraqgate. Ο Αμερικανικός τύπος αποκαλύπτει ότι αξιωματούχοι της κυβέρνησης Reagan πούλησαν όπλα στο Ιράν και με τα κέρδη χρηματοδότησαν τον αγώνα των Κόντρας στη Νικαράγουα για την ανατροπή της κυβέρνησης των Σαντινίστας. Ενώ, σαν σήμερα το 1992, η Ελλάδα υπογράφει τη συνθήκη του Σέγγεν. Βάσει της οποίας τα 5 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Βέλγιο, Γερμανία, Γαλλία, Λουξεμβούργο και Ολλανδία, αποφασίζουν να καταργήσουν τους ελέγχους στα εσωτερικά σύνορα, δημιουργώντας το χώρο Σέγγεν, δηλαδή το έδαφος όπου εξασφαλίζεται η ελεύθερη κυκλοφορία των προσώπων, των εμπορευμάτων, των υπηρεσιών αλλά και των κεφαλαίων. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Στην έναρξη της εκπομπής σας είπα ποιοι άνθρωποι από αυτούς που γνωρίζετε, ποιοι συνεργάτες θα βρίσκονται εδώ στο πλευρό μας. Φέτος έχουμε και πολύ ωραίες προσθήκες. Μεταξύ αυτών είναι και ο Παναγιώτης Χατζόπουλος από την Πτολεμαϊδα, ο Πανίκας μας, ο οποίος κάθε Κυριακή θα βρίσκεται στην συντροφιά μας και θα μας ενημερώνει για του κόσμου τα παράξενα και άλλα πολλά. Και φυσικά, μιας και ανοίξανε και οι κινηματογραφικές αίθουσες και γενικότερα υπάρχει και ένα είδους πολιτισμός, ας πούμε, ο οποίος εξελίσσεται με αργούς βεβαίως ρυθμούς, αλλά παίρνει σιγά σιγά το δρόμο του. Θα έχουμε ενημερώσεις και για τα events τα οποία θα γίνονται εδώ στην Δυτική Μακεδονία, αλλά και για τις προβολές των κινηματοθεάτρων. Τώρα, είδαμε τα γεγονότα που σημάδεψαν την ιστορία μας σαν σήμερα, που συνέβησαν σαν σήμερα, αλλά σήμερα έχουμε και Παγκόσμια ημέρα την οποία θα δούμε μαζί και μιλάμε για την Παγκόσμια ημέρα για την παρεμπόδιση της εκμετάλλευσης του περιβάλλοντος στον πόλεμο και τις ένοπλες δυνάμεις. Δεν ξέρω αν μπορούμε ταυτόχρονα να βλέπουμε πάρα πολύ ωραία, αυτή είναι και η σχετική εικόνα που συνοδεύει την Παγκόσμια ημέρα αυτή. Θα σας πω πως το 2001 θεσπίστηκε η ημέρα αυτή από την Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ με το σκεπτικό ότι οι ζημιές που προκαλούνται στο περιβάλλον κατά τη διάρκεια των πολεμικών επιχειρήσεων επηρεάζουν φυσικά τα οικοσυστήματα
και τους φυσικούς πόρους για πολύ πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, ακόμη και μετά το τέλος των συγκρούσεων. Εκτός λοιπόν από τις ζωές μας, την καθημερινότητά μας, τις πολιτικές επιπτώσεις, κοινωνικές και ανθρώπινες που έχουν οι πολεμικές συγκρούσεις, δημιουργούν και πάρα πολλά προβλήματα τόσο στο περιβάλλον όσο και στους φυσικούς πόρους, τα οποία και αυτά μένουν για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μετά και την ολοκλήρωση αυτών. Λοιπόν, η Κοζάνη μας έγινε επίκεντρο συζήτησης και με αφορμή την εκπομπή μας σε όλη την Ελλάδα, αλλά και στην Κύπρο. Μιας και την ερχόμενη εβδομάδα θα έχουμε την ευκαιρία να φιλοξενηθούμε, να φιλοξενηθώ προσωπικά στο νησί αυτό της Κύπρου, στο ελληνικό μας νησί, στην Κύπρο μας, για να εμφανιστώ, να κάνουμε μια συνεργασία με τον Αλφα Κύπρου και το Louis Night Show, μια πολύ γνωστή και αγαπημένη εκπομπή της Κυπριακής τηλεόρασης. Έχει γίνει λοιπόν γνωστή και είναι και μια περίοδος που συζητάτε γενικότερα, είναι θέμα συζήτησης η Κοζάνη, τόσο για τα αυξημένα κρούσματα που για ακόμη μία φορά θα ήθελα να πω πως είχαμε την κακή τύχη να αποτελούμε μία από τις βαθιά κόκκινες περιοχές, τα περαστικά μου σε όλους όσους νοσείτε, αλλά και στους ανθρώπους που τέλος πάντων ταλαιπωρείστε όχι μόνο από τον COVID γενικότερα. Είναι και η περίοδος όμως που το Greek Saffron, ο ελληνικός κρόκος Κοζάνης, έχει την τιμητική του, τα χωράφια μας έχουν γίνει γαλαζομόβ και φυσικά πολλοί άνθρωποι, πολλοί από εσάς που μας παρακολουθείτε από νωρίς το πρωί μέχρι και τις πρώτες απογευματινές βραδινές ώρες, βρίσκεστε εκεί και κάνετε τη συλλογή με τα χέρια του κρόκου Κοζάνης. Η Κοζάνη λοιπόν με μια άλλη οπτική ματιά θα παρουσιαστεί στο βίντεο που θα παρακολουθήσουμε αμέσως τώρα από μια ομάδα παιδιών που δημιούργησαν ένα πάρα πολύ ωραίο τύπου βίντεο ντοκιμαντέρ για την περιοχή μας, με εναέριες λήψεις, με τα σημεία της πόλης μας που ξεχωρίζουν, την Δημοτική Βιβλιοθήκη, την Κεντρική Πλατεία και άλλες ομορφιές της. Αυτό το βίντεο θα παρακολουθήσουμε τώρα και αμέσως μετά θα υποδεχτούμε στην παρέα μας τη Δέσποινα Κουλέτσου.
ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Ανδρέα Δάλα και την ομάδα του, τον Χάρη το Γυμνόπουλο και τον Χρήστο το Σουμπάκι, ο οποίος ανέλαβε το μοντάζ του συγκεκριμένου υπέροχου βίντεο που παρουσιάζει την πόλη μας. Και μιας λοιπόν και είμαστε εδώ στο σήμερα και είμαστε πολύ κοντά στο να υποδεχτούμε την αγαπημένη μας τη Δέσποινα την Κουλέτσο εδώ ζωντανά στο στούντιο του Like. Θέλω να σας πω πως από σήμερα 6 Νοεμβρίου αλλάζουν κάποια πράγματα, αλλάζουν κάποιες καταστάσεις, έτσι όπως τέλος πάντων μέχρι τώρα ίσχυε, μπορούσαμε να επισκεπτούμε κάποιους χώρους, όντας εμβολιασμένοι, να είμαστε και σε κλειστούς χώρους, μη έχοντας εμβολιαστεί με την επίδειξη των rapid test. Γενικότερα, πού πηγαίναμε με rapid test? Πηγαίναμε, ρε παιδί μου, δεν μπορούσαμε να μπούμε σε κλειστούς χώρους, απλά, ναι, τώρα, δεν ξέρω πού πηγαίνουμε, πουθενά δεν πηγαίναμε. Τώρα δεν θα πηγαίνουμε ακόμη πιο πουθενά. Από το πουθενά που δεν πηγαίναμε. Δηλαδή, δημόσιες υπηρεσίες, τράπεζες, εμπορικά καταστήματα, κέντρα αισθητικής, κομμωτήρια, δηλαδή κέντρα που περιποιούνται τα νύχια σας, το μακιγιάζ σας κτλ. Για να μπορέσετε να μπείτε μέσα, δεν χρειάζεται rapid test. Χρειάζεται rapid test 48 ωρών, εάν δεν έχετε εμβολιαστεί, ή μοριακό. Οι εμβολιασμένοι μπαίνουν κανονικά, οι ανεμβολίαστοι πλέον δεν μπαίνουν ούτε και εκεί. Άρα έχουν αλλάξει κάποια πράγματα και αφού εμείς είμαστε εδώ για να στην ουσία προσαρμοζόμαστε ανάλογα με την εποχή που βιώνουμε, που ζούμε και με τα γεγονότα τέλος πάντων της εποχής, ανάλογα με τα πώς αυτά εξελίσσονται, σας έχουμε την ιδέα. Άρα παρακαλώ πάρα πολύ, αν γίνεται να δούμε, ανοίγονται νέοι επαγγελματικοί ορίζοντες πια. Όλο αυτό που αποφάσισε η κυβέρνηση βάζει τέλος στην ανεργία, μιας και εμβολιασμένος αναλαμβάνει να κάνει τα ψώνια σας σε καταστήματα λιανικής, όπως βλέπουμε και στην οθόνη, σε πολύ προσιτές τιμές. Είναι το επάγγελμα του μέλλοντος, έτσι λοιπόν όσοι ανεμβολιαστοί δεν μπορούν να κάνουν τις αγορές τους σε καταστήματα λιανικού εμπορίου, δεν ξέρω τώρα με το κομμωτήριο πώς θα γίνει και θα ήθελα στο σημείο αυτό να καλησπέρισω τη Δέσποινα Κουλέτσου. Καλησπέρα, καλή αρχή, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα μετά από καιρό, να το πούμε επιτέλους από κοντά. Πώς είσαι? Είμαι καλά και προσέχουμε. Προσέχουμε για να έχουμε. Άλλαξες επαγγελματικό προσανατολισμό? Όχι, αλλά το σκέφτομαι μετά από αυτή την εικόνα που έδειξες, ότι οι εμβολιασμένοι μπορούν να κάνουν τέτοιες δουλειές, θα το σκεφτούμε λίγο καλύτερα. Εγώ αναφέρομαι κυρίως. Χρήσιμη πληροφορία. Ναι, αναφέρομαι κυρίως στο γεγονός της Γιόγκα και του διαλογισμού από το τρέιλερ, το οποίο έχει κάνει αίσθηση, έχω να σου πω. Μου είπανε τι θα γίνει, φέτος η Κουλέτσο θα κάνει Γιόγκα. Όχι, παιδιά, δεν θα κάνει Γιόγκα. Αλλά θα μας δίνει πολύτιμες πληροφορίες που φαίνονται για αρχή άχρηστες και όχι τόσο, ας πούμε, ενδιαφέρουσες. Για θέματα που αφορούν ακόμα. Μέχρι και τη γιόγκα, έτσι ακριβώς. Δηλαδή, πιάνουμε όλους τους τομείς, τη γυμναστική, τα ζώα, τις δουλειές, τα πάντα. Να ενημερωνόμαστε σωστά. Πολύ. Η γιόγκα ήταν έτσι λίγο. Αντί για να ζοριζόμαστε και μέχρι πότε να αρχίσεις να πάρεις την απόφαση να ξεκινήσουμε. Γιατί η αλήθεια είναι ότι σχολιάστηκε και το συμβόλαιο, Λίτσα. Θέλω να τα πεις όλα αυτά. Χρυσό συμβόλαιο, τέτοιο. Χρυσό συμβόλαιο. Εδώ πέρα, Νίκο μου, δεν ξέρω μήπως θα πρέπει να έρθεις να κάνεις εκπομπή εδώ από το Flash. Να ξεκινάς κι εσύ εκεί γύρω στα μέσα του Νοέμβρη, να τελειώνεις λίγο μετά το Πάσχα, να απολαμβάνεις ένα πεντάμινο. Πρέπει να τα πεις, Λίτσα. Πρέπει να πεις τις παροχές εδώ για να δελεάσεις τον κόσμο να έρθει. Κοίταξε, να σου πω κάτι, δεν θέλω να μαζευτούμε όμως και πάρα πολύ, γιατί μετά ξέρεις. Τέτοια συμβόλαια, ότι, ναι. Ναι, ο ανταγωνισμός θα είναι και μεγάλος και δεν θέλω να έχω και πρόβλημα και στο δικό μου το συμβόλαιο. Οπότε διαλογιζόμαστε. Για να μην εκνευριζόμαστε, ήταν το μήνυμα. Ακριβώς. Διαλογιζόμαστε για να μην εκνευριζόμαστε και επίσης, στο σημείο αυτό, θέλω να σημειώσω και κάτι που αφορά το τρέιλερ, το οποίο ναι, μεν ο Νίκος σχολίασε πάρα πολύ εύστοχα, αλλά δεν του έδωσε την απαραίτητη σημασία. Όπως είδες, Νικόλα μου, στο τρέιλερ όντως είχα ένα φουρνάκι για νύχια. Γιατί, σαν αγγελική, δεν θα μπορούσα κι εγώ στα κενά μου να μην κάνω νύχια. Καταλαβαίνεις τώρα. Προετοιμάζομαι για να πω στη φίλη μου την Αγγελική να κάνουμε μαζί νύχια επάνω εκεί πέρα στο δωμάτιο της αρχισταξίας.
Πρέπει να είσαι έτοιμη. Πρέπει να είμαι έτοιμη. Να κλείσουμε ραντεβουλίτσα, να μας κάνεις και τα δικά μας νύχια. Ό,τι θέλετε. Έχω κάνει πολύ practice όλο αυτό το χρονικό διάστημα μέχρι να βγω στην εκπομπή. Νομίζω ότι έχω γίνει πάρα πολύ καλή. Λοιπόν, και πάμε τώρα, μετά από όλα αυτά τα χρήσιμα που μοιραστήκαμε μαζί σας, να δούμε και σε πιο χρήσιμο πράγμα. Ναι, οι πιο χρήσιμες πληροφορίες, οι οποίες έλειψαν από τον κοινό. Δεν ζούσατε χωρίς αυτές, πιστεύω είναι η αλήθεια. Και θα περάσουμε με μία έλλειψη, Λίτσα, στα πτηνά. Υπάρχει μία έλλειψη σε πτηνά. Έλλειψη σε πτηνά. Ναι. Πολύ ωραία. Το κακάπο που ανήκει στην οικογένεια από παπαγάλους. Ο κακάπο, ο παπαγάλος, το όλοι. Ο φίλος μας. Ναι, τον ξέρουμε τον κακάπο. Μιλήσαμε για τον κακάπο πέρυσι με τον Τόλι. Λίγες φορές. Ο κακάπο δεν είναι αυτός που κάπως φλερτάρει περίεργα. Ο κακάκουκο είναι το πουλί, ο παπαγάλος που δεν περπατάει, αλλά πηδηχτό πουλί. Πηδώντας. Ακριβώς. Ναι. Ναι. Δεν μπορεί να πετάξει. Ναι. Δυστυχώς. Βγάζει έναν περίεργο ήχο και παράξενο που αυτό τον κάνει αισθητό στα υπόλοιπα ζώα. Και ναι. Είναι αντιληπτός και γι' αυτό το λόγο κιόλας μπορούν να το πιάσουν, να το φάνε και υπάρχει έλλειψη σε αυτό το πτηνό. Άρα είναι υπάρχει μόνο στη Νέα Ζηλανδία. Πτηνό προς εξαφάνιση. Ναι, ναι. Πουλιά προς εξαφάνιση. Πουλιά προς εξαφάνιση, τι μου. Είναι στη Νέα Ζηλανδία. Και... η ζωή μου όλη. Μιχάλη, καταλαβαίνεις εσύ, Μιχάλη. Και τον κακάπο λοιπόν το βρίσκουμε μόνο στη Νέα Ζηλανδία. Ακριβώς. Και γιατί εξαφανίζεται, γιατί επειδή δεν μπορεί να πετάξει και πηδάει μόνο, πηγαίνουν και τον πιάνουν και τον τρώνε βγάζει τα άλλα και ζώα. Περίεργη φωνή, μία παράξενη φωνή, οπότε τον αντιλαμβάνονται τα ζώα και τον πιάνουν. Ναι. Ναι. Και επίσης αυτά τα πτηνά που υπάρχουν, που είναι λίγα στη Νέα Ζηλανδία, τα έχουν δώσει και όνομα. Δηλαδή. Τώρα στη Νέα Ζηλανδία θα τον έχουν Κώστα. Θα έχουν ο Τζόνι, ο Μάικ. Έχουν δώσει τα πτηνά όνομα. Σε κάθε κακάκο. Κακάπο. Κακάπο, ξεχωριστό όνομα. Ναι, γιατί είναι λίγα. Α, είναι λίγοι οι κακάπηδες εκεί οι παπαγάλοι. Και οι Νεοζηλανδοί τους έχουν ονοματίσει κιόλας. Τους έχουν βαφτίσει, ναι. Και τους φωνάζουν και με το όνομά τους. Ακριβώς. Ο Χωσέ Μαρία Κακάπο, ας πούμε. Στη Νέα Ζηλανδία τι ονόματα έχουν. Αγγλικά νομίζω μιλάνε. Αγγλικά. Ο Κρίστιαν Κακάπο. Κάπως έτσι. Δεν ξέρω. Μόνο το καημένο το πουλί τώρα κι αυτό. Γιατί. Και είδες, βγάζει και τη φωνή και μετά το καταλαβαίνουν τα άλλα τα πουλιά. Είναι και άσχημο όμως. Εντάξει λίγο, τώρα. Μπορεί να έχει εσωτερικά χαρίσματα. Να, είναι λίγο παράξενο. Ας μην μιλήσουμε για... Ναι, μπορεί να είναι ευστροφός, να έχει χιούμορ. Μήπως πρέπει να αγοράσω κι εγώ έναν κακάπο εκτός από το παπαγάλο που έχω. Ο δικός σου τι παπαγάλος είναι. Είναι κοκατήλ. Είναι κίτρινος με κόκκινα μαγουλάκια και μιλάει, όπως το διαπιστώσαμε. Ναι, το έχουμε διαπιστώσει. Τον θέλετε τον κοκακύρι κάποια στιγμή εδώ πέρα, το παπαγάλο. Όποτε θέλεις, είναι έτοιμος να έρθει. Ωραία, πάμε στην επόμενη. Λοιπόν, η επόμενη, όπως ξεκινήσαμε με την τηλεοπτική σεζόν, με τη γιόγκα, ότι σύμφωνα με μελέτη του Πανεπιστημίου στον Καναδά, κάνοντας γιόγκα 25 λεπτά την ημέρα, μπορείς να μειώσεις τον κίνδυνο για εμφάνιση άνοιας. Γενικότερα, με τη γυμναστική ξέρουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά ωφέλη. Εξισορροπεί το ανοσοποιητικό σύστημα, το νευρικό σύστημα και τους μυς του σώματος. Κάνοντας γιόγκα, επειδή ρυθμίζεις τις εισπνοές σου, και γενικότερα όλο το νευρικό σύστημα, για να μην σε πιάνουν είτε κρίσεις πανικού, είτε διάφορες συναισθηματικές και ψυχολογικές διαταράσεις, βρέθηκε μέσα από αυτή την έρευνα ότι εξαφανίζει την... όχι εξαφανίζει, δεν θα, θα έχεις μείωση στην να εμφανίσεις άνοια. Κοίτα τώρα να δεις. Εγώ, παλιά, έκανα γιόγκα πολύ. Πάρα πολύ. Τώρα σταμάτησες. Τώρα σταμάτησα να έχω λίγο ένα χρονικό διάστημα. Μεγάλο θα πω εγώ που σταμάτησα, αλλά το θέμα ποιο είναι. Η Άνια σου χτυπάει την πόρτα. Η Άνια μου έχει χτυπήσει την πόρτα. Κάτι δεν δούλεψε σωστά. Εμένα η παράνοια περίπτωση... μου έχει χτυπήσει την πόρτα, όχι η Άνια. Στην περίπτωση της δικής μου έτσι, επαφής με τη γιόγκα. Ναι, κοίταξε, αν πάω εκεί μακριά, στην Πέρα Αμερική που λέμε παλιά, εκεί στο Θιβέτ πάνω, που αυτοί οι γκουρού που, κάνουν, που διαλογίζονται και κάνουν γιόγκα
και ζουν και μέχρι τα 100 και έχουν σώα στα σφρένα τους, μπορώ να του δώσω ένα point. Εντάξει, μην πας μέχρι εκεί για να δεις άμα θα φύγουν οι πονοκέφαλοι ή οτιδήποτε. Α, δεν σου μιλάω για το πονοκέφαλο και για αυτά τα απλά. Γενικότερα και για την Άνια. Θα βοηθήσει η γιόγκα σε όλη αυτή την κατάσταση. Νέα Ζηλανδία. Γυμνάσου. Ορίστε. Α, ναι, Νέα Ζηλανδία ζητούσαν instructor, yoga instructor. Εκεί που θα είναι και όγκα κάπου. Όλα τα θέματα μεταξύ του συνδέονται κατά ένα μαγικό τρόπο. Πάμε στο επόμενο. Οι Ιάπωνες λίτσα που λες δεν αστειεύονται με τον κορονοϊό και λόγω της πειθαρχίας που έχουν, αλλά για να μην κλείσουν και τους χώρους της εστίασης, αποφάσισαν να βρουν κάποιον τρόπο, ο οποίος όπως βλέπεις και στην εικόνα, είναι τα λένε φαναράκια οι ίδιοι, εγώ σαν φυλακή το βλέπω. Συγγνώμη, τώρα αυτό που βλέπω. Μπαίνεις μέσα εστιατόριο. Οι Ιάπωνες, έτσι, που μας φέρανε τον κορονοϊό. Έτσι, οι Κινέζοι, τέλος πάντων, εντάξει. Διαφορετικό. Ασιατικό φύλλο. Ναι. Τι Λοζάνι, τι Κοζάνι που λέμε ένα πράγμα. Σου λέει, δεν θέλω να κλείσω την εστίαση, αλλά δεν θέλω να γεμίσω και με κρούσματα. Θα βρω να πρωτοτυπήσω έναν καινούριο τρόπο. Και για να προστατεύονται οι πελάτες που πηγαίνουν σε ένα εστιατόριο και να μην κολλάει ο ένας με τον άλλο, αλλά ταυτόχρονα να έρχονται και να τρώνε. Να μπορέσουν να απολαύσουν την παρέα τους, να μπορέσουν να απολαύσουν το φαγητό τους, να ανταλλάσσουν χαμόγελα. Και ντύνονται λαμπατέρ και πάνε. Τα λαμπατέρ αυτά υπάρχουν μέσα στο εστιατόριο, είναι κρεμασμένα. Και απλώς μπαίνεις από κάτω. Όπως βλέπεις τώρα και στην εικόνα, η κοπελίτσα μπαίνει από κάτω. Είναι σαν τα φανεράκια που ανάβουμε με τη φωτιά και φεύγουν, που κάνουν ευχές. Έτσι μπαίνει και από κάτω ο πελάτης. Αρκεί να μην φύγουμε κι εμείς μαζί με το φανεράκι προς το πάνω. Μπορεί να φάει, μπορεί να μιλήσει, να γελάσει. Και χωρίς να κολλήσει τον άλλο. Ακριβώς αυτό. Και χωρίς να φοράει και μάσκα. Ναι, δεν τη φοράει τη μάσκα. Άρα στην ουσία οι πελάτες γίνονται οι λάμπες του λαμπατέρ. Η καρέκλα είναι το ντουί που λέμε. Κάθεσαι, κάνεις τη λάμπα μέσα, έχεις γύρω σου εδώ πέρα. Φωστήρες όλοι οι πελάτες που πηγαίνουν. Ναι. Ναι, μπαίνεις στην πρίζα, κάνεις τη διαδικασία, τρως. Αυτό είναι όμως τώρα, όμως, το κοίταξε τώρα, άμα βγεις ένα ρομαντικό ραντεβού. Πάμε στην προηγούμενη δεν φωτογραφία. Δεν έχεις τα γονίδια ο ένας με τον άλλον. Τον βλέπεις, το διακρίνεις το πρόσωπό του, δεν σε καλύπτει κάτι η μάσκα. Δεν μπορείς όμως να έρθεις κοντά με τον άλλον, να αγκαλιαστείς. Εντάξει, θα πας να γνωριστείς το φαγητό. Μετά έξω από το χώρο της εστίασης θα μπορέσεις. Είναι COVID free. Κορονο πάρτι μετά. Χωρίς το λαμπατέρ. Ναι, μάλιστα. Και υπάρχει ένα θερμό περιβάλλον με το λαμπατέρ. Υπάρχει μια ζεστασιά. Δεν ξέρω, ρε παιδάκι μου, αυτό δεν μπορείς και να πας αριστερά-δεξιά. Και άμα θες να σηκωθείς, ας πούμε, πως κύβεις έτσι και βγαίνεις από... Το σηκώνεις, έχει την ελαστικότητα, το σηκώνεις και βγαίνεις από κάτω. Και βγαίνεις από κάτω. Εντάξει, είναι ένας τρόπος, δηλαδή να μην κρατάνε τον κόσμο περιορισμένο ή να ξεχωρίσουν με εμβολιασμένου σημεί, δεν ξέρω τώρα τα μέτρα της Ιαπωνίας. Σε σχέση με όλα αυτά που ακούμε το τελευταίο διάστημα, έξυπνο. Το λέω και έξυπνο. Δηλαδή, ναι, αγοράζω. Να πάει στα gadget. Ναι, το όλο αυτό το φαναράκι αν γίνεται να το βρούμε, να το παίρνουμε μαζί μας, καταλαβες, γιατί εγώ έχω και ένα θέμα γενικότερα. Να είναι παντού ένα ολόσωμο και να μπορέσουμε να μην φοράμε μάσκα ή οτιδήποτε, να χαμογελάμε, να βαφόμαστε, να φαίνονται. Α, να βαφόμαστε, και αυτό που το πας. Πολύ ωραία. Οι Ιάπωνες λοιπόν βρήκανε τη λύση για ακόμη μια φορά, σιγά μην καθόταν να περιμένουν. Τη λύση όμως την έχουν βρει και πάρα πολύ επίδοξοι TikTokers. Στην γνωστή αυτή δημοφιλή πλατφόρμα, όπου εκεί μέσα σου δίνουν από μαγειρικές συνταγές, έτσι, μέχρι ό,τι μπορεί να φανταστείς. Κατασκευές, αστεία βίντεο, με κατοικίδια βίντεο. Tips, ωραία tips για την καθημερινότητα, πώς να λύσεις προβλήματα και φυσικά και άλλα. Βίντεο τα οποία δημιουργούνται απλά για να δημιουργηθούν. Για τη διασκέδαση. Και διασκέδαση. Ναι, και για ενημέρωση. Ναι. Γενικότερα ένας τρόπος ενημέρωσης. Πολλά λοιπόν από αυτά έχουν τραβήξει το ενδιαφέρον μας. Κάποια από αυτά όμως ξεχώρισαν περισσότερα και θα μας τα παρουσιάσεις τώρα εσύ εδώ. Ναι, σήμερα έφερα να δούμε κάποια. Mm-hmm. Να τα δούμε μαζί και να το σχολιάσουμε. Βεβαίως. Το πρώτο βίντεο του TikTok είναι με κατοικίδιο ζωάκι. Ναι. Όπου βλέπουμε ότι ο ιδιοκτήτης από αυτό το κατοικίδιο
παίρνει πολύ εύκολα τα πιάτα μπροστά, δίνει στο κατοικίδιο το φαγητό του και εν τέλει μένει χωρίς φαγητό αυτός και το σκυλί του βγάζει δόντι αντί να του πει να το μοιραστούν ή κάτι. Γίνεται πιο κτητικό. Βγάζει δοντάκι το σκυλάκι. Το κλέψεις. Τι. Δεν μ' άρεσε. Δεν σου άρεσε. Τι, έβαλε το πιάτο στο σκυλί και το σκυλί νευρίασε. Ναι, του δίνει φαγητό και πάει να το πάρει μετά. Γιατί έβαλε δύο πιάτα. Το ένα έχει φαγητό, το άλλο δεν έχει. Και στο άδειο πιάτο του λέει ότι. Με νοήματα κιόλας βλέπεις την νοημοσύνη του σκύλου. Ότι εγώ δεν έχω, άρα θα πάρω το δικό σου. Και πάει να πάρει το δικό του και το σκυλί βγάζει δόντι. Α, ήταν άδειο. Νόμιζα ότι είχε ρίζει το δικό του. Νοημοσύνη του σκυλιού, όχι. Νοημοσύνη του σκυλιού, ναι. Ωραία. Άμα δεν έχεις τι να κάνεις στη ζωή σου, βάζεις το σκύλο, το πιάτο. Εντάξει, ήταν μεγάλη καραντίνα, Λίτσα, η οποία ασχολήθηκαν αρκετοί με τα ζωάκια τους. Έδωσαν ενδιαφέρον, τη νοημοσύνη τους. Ισχύει. Λοιπόν, στο επόμενο βίντεο είναι αστείο, χιουμοριστικό, όπου είναι ένας άντρας που κάνει μπάνιο και από πάνω ο τύπος που θέλει να κάνει πλάκα, να αστειευτεί, του ρίχνει σαμπουάν. Με αποτέλεσμα ο άνθρωπος αυτός να ξεπλένεται συνεχώς, αλλά να μην φεύγει ποτέ ο αφρός. Συγγνώμη, δεν νιώθει τώρα ότι του έρχεται από πάνω. Όχι, γιατί πατάει το κουμπί να πέσει το νερό και έχει συνεχόμενα αφρό. Δεν φεύγει ποτέ ο αφρός, οπότε έχει μία έκρηξη θυμού προς το τέλος του βίντεο. Α, θα έχουμε και έκρηξη θυμού. Κοίταξε τώρα εδώ πέρα ο κύριος που κάνει... Είναι φίλος του άλλος από πάνω. Όχι, όχι. Είναι απλώς κάνει χιουμοριστικά βίντεο, πηγαίνει και κάνει πλάκες στον κόσμο. Αστειεύεται. Εντάξει, να σου πω, φρικάρεις από ένα σημείο και μετά. Λες κάτι γίνεται εδώ πέρα. Νευριάζεις. Δεν γίνεται να ξεπλένω, γιατί να ξεπλένω. Τρίβεις και δεν φεύγει το σαπούνι. Σαν το κερί που πας να το σβήσεις, το φυσάς και δεν σβήνει. Οπότε τα βάζει και με το αφρόλουτρο, τα χτυπάει όλα κάτω και κάνει το σαματά του. Πάμε και στο τελευταίο. Και το τελευταίο βίντεο, το οποίο σχετίζεται πάλι με την κατάσταση του κορονοϊού και με τα μέτρα που είχαμε και βιώσαμε, είναι στα εστιατόρια που μέσα είναι οι εμβολιασμένοι, τρώνε πάρα πολύ ωραία τα φαγητά τους και από έξω είναι ο ανεμβολιαστός φίλος τους που τους βλέπει. Τους κοιτάζει. Ναι, ιδίως τώρα με τα νέα μέτρα αυτά, κάπως έτσι γίνεται. Τώρα και έξω ούτε και με rapid, αλλά τουλάχιστον για τους βλέπει. Ναι, θα έχει κάνει rapid για να κάτσει ακόμα και πέρα έξω τώρα, από σήμερα Σάββατο. Δεν ξέρω. Ένα δάκρυ κύλησε τώρα για τον ανεμβολίαστο εκεί πέρα έξω, αλλά δεν κύλησε από τους φίλους του, από ό,τι καθόλου, βλέπω. Καθόλου, καθόλου. Ούτε ψίχουλο. Άρα, εντάξει. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και το επόμενο Σάββατο, με πολύ ωραίες πληροφορίες, αλλά και ό,τι ξεχώρισες από το TikTok. Στο σημείο αυτό, πριν περάσουμε στο σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, θα ήθελα να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το Πρατήρι Υγρών Καυσίμων Ταρτάρας, που βρίσκεται και φέτος στην παρέα μας και στηρίζει την προσπάθειά μας. Γνωρίζετε, πετρέλαιο θέρμανσης, βενζίνη, αέριο κίνησης, στις πιο χαμηλές τιμές της αγοράς και φυσικά και το υπερσύγχρονο πλυντήριο αυτοκινήτων, το οποίο σας καθαρίζει μέσα έξω το αυτοκίνητό σας χωρίς καμία μα καμία φθορά. Και να πούμε πως μπαίνετε στην επίσημη σελίδα μας Like Flash TV στο Facebook που βλέπετε στις οθόνες σας και εκεί πέρα έχει ξεκινήσει, θα ξεκινήσει μάλλον τώρα, ο διαγωνισμός για αυτή την εκπομπή, μιας και είπαμε ότι δεν θα μπορούσαμε να μην ξεκινήσουμε χωρίς δώρα. Έτσι λοιπόν, ένα τυχερός ή μια τυχερή από εσάς θα κερδίσει ένα χτένισμα ή ένα κούρεμα της επιλογής του από το Vogue, το κομμωτήριο Vogue στην Παύλη Μαλά στην πόλη της Κοζάνης, ενώ μια κυρία ένα μανικιούρ της επιλογής της, έτσι περιποίηση νυχιών, είτε τζέλ, είτε ακριλικό, είτε ημιμόνιμο από το κομμωτήριο Vogue και την Βασιλική την Παπα-Νικολάου. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε εδώ. We'll be right back.